1. Γεια σας! Σήμερα έχουμε άλλο ένα βίντεο. Το άλλο βίντεο ακούγεται πάρα πολλά δυνατά ο ήχος, πάρα πολύ δυνατά. Και σήμερα κάνουμε push τρόπαια. Δεν έχουμε κάποιο στόχο για σήμερα, απλά θέλουμε να κάνουμε push τα τρόπαια. Το part 2 του άλλου βίντεο θα γίνει την Πέμπτη. Και αυτό, απλά κάνουμε push τρόπαια. Εγώ θα βάλω Max. Και τελικά θα βάλω κάτι άλλο. Θα βάλω Crow. Και θα παίξουμε Trio Showdown. Απλά θα κάνουμε ένα chill βίντεο. Θα είναι push trophies. Θα πουσάρουμε λιγάκι βέλα. Αυτό το βίντεο δεν ξέρω πώς θα διαρκήσει. By the way, παίζω με το φίλο μου τον Βασίλη. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είχα να πω ότι αν θέλετε κάνετε ένα subscribe, ένα like, κάνετε και share στο φίλο πώς να το δουν, δείτε το όλο αν θέλετε. Είπαμε δεν πιέσω κανένα. Θα σπάσουμε να κάνουμε το σπαγιά. Αυτός είναι ο Βασίλης. Δεν είμαι μεραντός. Η Piper, τον Ελλάδο. Παιδιά, θέλω να πω κάτι. Το προηγούμενο βίντεο ήταν πάρα πολύ δυνατός ο ήχος και δεν μπορούσα να το... δεν ακούω πολύ καλά και συγγνώμη γι' αυτό, σήμερα το διόρθωσα, νομίζω. Και αυτό. Τώρα ο Βασίλης έβαλε Court. By the way, όπως θα δώσω το προηγούμενο βίντεο, ο Court είναι no skill στο Trio Showdown. Γιατί ακούω άτομα θα λένε ότι είναι no skill ο Court στο Trio Showdown. Τώρα ο Βασίλης προσπαθεί να σκορώσει τον Poco, είναι low ο Poco. Dead, Search, ο Nike Pro. Ο Dyna είναι πολλά λίγη ζωή. Η Piper τον σκοτώνει. Φανίζομαι κι εγώ. Προσπαθώ να σκοτώσω τον Crow. Με σκότωσε. Κάτσε το χάπλα. Τώρα η Piper. Και νικήσαμε αυτό το match. Μπράβο στο φίλο μου τον Βασίλη. Για το μεταξύ, τα Star Drops είναι άχρηστα, δεν σου δίνουν τίποτα. Τίποτα όμως. Ένα μπράβο στο φίλο μου τον Βασίλη που τα έκανε όλα, που μας βοήθησε. By the way, ο φίλος μου ο Βασίλης, εγώ έχω 10.500 τρόπαια, αυτός έχει 30.000. Δεν θα πω τι να κάνει. Μπορεί κάποιοι να το θέλει. Αν θέλει το κάνει. Θα πιάσει το Βασίλη. Όχι. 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 Φοβάμαι πολύ, είναι τέσσερα kills. Πάλι στο ο Βασίλης. Ο Βασίλης έχει πιάσει. Ο Βασίλης είναι πολύ καλός στον Brawl Stars.
αρέσει να προσφέρει πολύ. Έλα, τον έχεις. Μπράβο, μπράβο. Είναι πάρα πολύ. Βασίλης πήρε φωτιά. Προσπαθεί να φέρει. Είναι καλή. Λοιπόν. Χωρί. Ελπίζω να είναι καλός ραντόμ. Έλα ρε φίλε. Τρίτη. Δεν πειράζει, ήταν πολύ καλό. Ο φίλος μου ο Βασίλης ήταν πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός. Δηλαδή είχε τόσα kills. Αν μπορώ να αλλάξω παίχτη. Είπαμε αυτό το είναι πολύ χαλαρό αυτό το match. Προσπάθουμε απλά να πουσάρουμε. Προσπαθούμε απλά να πουσάρουμε. Χαλαρώνουμε, είναι chill. Εν τω μεταξύ, όπως σας είπα, το part 2 θα γίνει στην Πέμπτη. Όπως ξέρετε, τους πήραμε 24 rank. Μας έμεινε να τους πάρουμε 25, γι' αυτό είναι το part 1. Και... τώρα πάμε η Λίλη, ελπίζω να είναι καλή της πάψη. Δεν ξέρω, εγώ έχω σπάτουλα, έχουμε 5 power cubes, πολύ καλή αρχή. Ο Βασίλης μπορεί να κάνει κάτι. Μπράβο Λίλη. Μπράβο. Σπάσε τον δίχωνο ο Βασίλης. Και φορούμε. Μπράβο Βασίλη. Ο Βασίλης είναι πολύ καλός με κόλτο όπως φαίνεται. Προχωρά. Μπαμ. Δεν kills. Πάμε να παίξουμε αυτό το match. Παιδιά, στο τρίο showdown, αν προχωρήσετε πολύ και πιάσετε 12-13 cubes, είσαστε μαξαρισμένοι, δηλαδή είσαστε μαξαρισμένοι, τέκει. Ήταν καλή. Καλή πολύ. Κάνει πολύ καλή δουλειά να κλείσουμε Βασίλης με ρεξόλ. Πάρα πολύ καλή δουλειά. Για να αλλάξει χρόνο σε αυτό το βίντεο πρέπει να μου νιώσω και ελπίζω να το δείτε. Δεν πιστεύω να το δούμε τόσο πολύ γιατί είναι πολύ χαλαρό. Αλλά αν σας αρέσει τα πουσάρισμα, να βλέπετε και με πουσάρισμα, δεν σας αρέσει. Γυλί. Έμεινε εκεί. Σκόσανο. Ο Βασίλης μπορεί να κάνει πράγμα, μπορεί να σκοτώσει. Έχει 11 power cubes. Έχουμε πολύ δυνατό, ο Βασίλης είναι πολύ δυνατός. Με 11 και το βίντεο πιστεύω θα διαφύγει κάπου στα 15 λεπτά. Έχουμε άλλο 5 λεπτά. Αν θέλετε φυσικά, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν θέλετε να κάνω πιο μεγάλα βίντεο. Εγώ θέλω να κάνω πιο μεγάλα βίντεο για να σας αρέσουν πιο πολύ και να τα βλέπετε και να μην
Πάει πέρα πέρυσι. Στο μεταξύ δεν έχουμε Power Cubes. Ο Βασίλης. Βασίλη, μπράβο Βασίλη. Πεθαίνει. Βασίλη. Το έχει ο Βασίλης. Θέλω να πάρει το κύριο Βασίλης. Ο Βασίλης είναι ο Colt, by the way. Μπράβο! Τέλειο πουσάρισμα σήμερα. Τέλειο πουσάρισμα. Η random που μας έβαλε η Λίλη είναι πολύ καλή. Ο φίλος μου ο Βασίλης, ο Μπίλης, είναι πολύ καλός. Δηλαδή σκότωνε πάρα πολλά άτομα. Τέλειο πουσάρισμα σήμερα. Για το άλλο βίντεο έχει 6 likes. Αν ξέρετε σήμερα αν θέλετε θα βάλουμε ένα στόχο. Θέλω να βάλουμε το στόχο στα 15 like αν μπορούμε. Και θέλω να φτάσουμε και στόχο 15 followers έτσι για την αρχή. Θέλουμε 15 likes σε αυτό το βίντεο και 15 followers για την αρχή του καναλιού μας. Έτσι για την ξαχρονιά. Ευχαριστώ. Μπράβο. Μπορώ να φάω τον μπλοκ. Όχι, δεν μπορώ. Δεν πειράζει, η Λίλη είναι ζωντανή. Έχει και πολύ πίσω να κρατήσει πολύ. Δεν ξέρω αν θα κρατήσει για πολύ. Ελπίζω να κρατήσει. Όχι. Μπράβο, είχε ο Βασίλης. Sidekick. Easy, knucklehead. Yes. Είδατε, έχουν 30 power cubes. 30 power cubes. Τώρα λέτε εσείς να τους νικήσουμε με 30 power cubes. Και αυτό είναι δικαιοσπαστικό με το strategy που κάνουν κάποιοι που μπαίνουν στον κύκλο και πιάνουν άπειρα power cubes. Αυτό είναι. Σήμερα ο Βασίλης θα πάει με χώρο. Πάει. Τρία κουτάκια, άρα πολύ καλή αρχή. Μπράβο. Έχω μια φάση που είναι τέλεια στιγμή. Δεν ξέρω αν θα βάζω σήμερα μου κοράν. Μπορεί κάποιοι να πούν ότι μου κάνει πουσάρισμα, μου κάνει χάρη. Μπράβο! Βασίλη! Διαλύει σήμερα. Δεν λέω εγώ γιατί είναι το βιβλίο.
no funking around over here. Η Λίλη πολύ καλή. Έχουμε ένα κατάσταση πολύ καλό. Μπράβο Βασίλη, μπράβο. Είναι Βασίλη σήμερα. Μου κάνει και λίγο χάρισμα. Δεν πέθανε team. Μπράβο Βασίλη. Μπράβο Βασίλη. Βασίλης, μπράβο! Το πιο καλό πουσάρισμα. 10 kills! 10 kills! Ανεβάσαμε rank τον Νίκο. Παιδιά, θα παίξουμε ένα άλλο 2 μάτς και θα κλείσει το βίντεο. Θα παίξουμε άλλο 2 μάτς και θα κλείσει το βίντεο. Τελείωσε ο Βασίλης. Παιδιά, το concept του άλλου βίντεο, το challenge, σας άρεσε? Σήμερα αυτό το challenge μας δεν θα το πω ακριβώς challenge, απλά το challenge, θα είναι το challenge του άλλου βίντεο σας άρεσε? Θέλετε να κάνω challenge, να κάνω push? Πέστε μου τι θέλετε για να ξέρω πώς να προχωρήσω το κανάλι. By the way, ευχαριστώ για όσους το είδαν το βίντεο, το προηγούμενο. Ευχαριστώ για όσους αντέξαν τον ήχο που έκανα λάθος. Αυτό το βίντεο ελπίζω να ακούγεται. Δεν είναι και άλλο καλό. Μέχρι να μείνουμε λίγο εδώ. Εντάξει, σας αρέσει είναι πολύ πιο σας πέσαναν και οι δύο. Εντάξει, έχω 12 power push. Σκότωσε έναν μπέρι. Ο Μπάς θα πεθάνει, το ξέρουμε όλοι. Τι damage! Τι damage είναι αυτό! Όχι, είχε το σπάτουλα. Δεν έπρεπε να πάω. Η Λίλη δεν πέθανε ακόμα. Πέθανε. Προχωρούμε μπροστά. Και όμως αυτή είπα, συμφωνείτε ότι όχι. Άρα θα παίξουμε αυτό το match και θα κλείσουμε δυστυχώς γιατί το βίντεο βγήκε πάρα πολύ ώρα. Μπαίνουμε τώρα. Τέλεια. Hey guys. Δεν είναι έτοιμα. Τίποτα. Ain't no funking around over here. No funking around. Μπράβο. Μπράβο ρε Βασίλη. Τι πόσο καλό. Ήταν πολύ καλό Ain't no funking around over here. παιδιά, βλέπετε ότι με κάνει push.
Με κάνουν κάρι. Είναι λίγο αλήθεια. Γιατί ο Βασίλης είναι πάρα πολύ καλό. Ο Colt είναι low, Colt. 17. Εντάξει, έχουμε άτομα που κάνουν το στράτζι στο παιχνίδι, θα μείνουμε εδώ μέσα. Μπράβο. Κάνε το κάτω σου, δεν έχεις κάτω. Καλώς ήρθατε Βασίλη. Παιδιά, είμαστε πολύ επικίνδυνα εδώ. Πάρα πολύ επικίνδυνα. Είναι λοιπόν, παιδιά, είστε στην ώρα του να τελειώσει. Κάναμε ωραίο push. Ανεβήκαμε και level, ανεβάσαμε το Μίκο rank 23. Θα πούμε ένα bye. Αν με παρεξηγάτε. Bye. Όχι ρε.